Oh. Έξω, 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 έξω. Ρε, Έλα. καλά τις έφαγα. Όχι, δεν έγινε, δεν φαίνεται τίποτα. Μπλε. Παρλέ. Ποιος πέτυχε ποιον? Αδερφέ, βγες έξω, σε πέτυχε πάνω στο γυναίκο πρώτο, το παραδέχεστε? Συμφωνείτε? Συμφωνούμε. 20 μέτρα ο καθένας, Πάμε. γιατί ήσασταν κύριοι. 5, 4, όχι δεν γίνεις έξω, παρέ. Δες μέσα, δες μέσα. Medic. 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 Πρόσεχε, από εκεί με φάγανε. Ούτε αυτοί ούτε εμείς. Άντε. Είμαι έξω. Ο άλλος δεν τον πέτυχες. Δεν τον πέτυχες την άλλον. Μία έριξες. Ο άλλος. Έξω, medic. Μένα με πέτυχες πάντως, βγήκα. Φράγκ, πρόσεχε αριστερά. Να βλέπεις. Πήγαινε. Καταρχάς, το δαχτυλάκι μένει έτσι σαν αναγκόμενα. Είναι για κομμενίτσες αυτό, είναι για να είσαι ιντελεκτουάλ. Όπως πεις στο τσαγάκι. Με το κρασί, με το κρασί. Ρε μαλάκα πάει εκεί πέρα, κάνει έτσι. Μήπως να φτιάξει το χοπάπ. Κάτσε, έχει πάει όλος να κατουρίσει, θα το παιδί έχουμε κάνει παπάρι ρε μαλάκα. Στο παραθυράκι, στο παραθυράκι. Κοίτα. Θα με φιλήσεις. Δεν πετυχαίνω παράθυρο, πρέπει να πάω πιο πάνω. Ωραία, φέρε. Sorry. Όλα καλά. Τι πάθανε. Δεν αλλάξανε.